Μετά από 382 ημέρες, πώς αναπνέεται αυτή τη στιγμή? Θα ήθελα να σας ευχαριστήσω για την υποστήριξη όλους αυτούς τους μήνες. Είμαι συγκινημένος, χαρούμενος. Τα υπόλοιπα θα τα πούμε Αθήνα. Ευχαριστώ πολύ. Ευχαριστώ πολύ. Ευχαριστώ για όλα. Δύσκολες στιγμές. Βέβαια και είναι συγκινημένος. Ο άνθρωπος έχει δέσει τέτοιον αγώνα. Κύριε Βελέρη, στην αρχή υπήρχε η διαρροή ότι θα πάρει την άδεια 5 μέρες. Στη συνέχεια μετά είχαμε απανοντά συμβούλια των φυλακών με διαρροές συνεχείς στον τύπο προκειμένου να δοθεί η τελική απόφαση. Κύριε Μπελέρη, πάντως ήταν και ένας Σκοτσέζι κοντούς. Στην αρχή υπήρξε διαρροή ότι θα δοθεί άδεια. Όλα καλά, όλα καλά. Είστε και συγκινημένος. Το πλευρό. Ο κύριος Μπελέρης είναι υποχρεωμένος να επιστρέψει το Σάββατο στις 4 ώρα το απόγευμα εδώ. Τότε λίγη άδειά του είναι η οποία έγινε νωρίτερα. Βλέπετε το αυτοκίνητο τώρα στα πλάνα που σας στέλνει ζωντανά. Βλέπετε το χρονοδιάγραμμα της πραγματικής ανακρίτειας που αναχωρεί για το αεροδρόμιο. Ολόρι, ολόρι! Радикти, оварти.
2 ημέρες. Πώς αναπνέεται αυτή τη στιγμή? Ο άνθρωπος έχει δέσει τέτοιον αγώνα. Ναι, πρέπει να πούμε Δημήτρη ότι είχαμε ένα διαρκές σκοτσέζικο ντους. Στην αρχή υπήρχε η διαρροή ότι θα πάρει την άδεια 5 μέρες. Στη συνέχεια μετά είχαμε συμβούλια στον τύπο προκειμένου να δοθεί η τελική απόφαση. Κύριε Μπελέρη, πάντως ήταν και ένα σκοτσέζικο ντους. Στην αρχή υπήρξε διαρροή ότι θα δοθεί άδεια. Το πρώτο συνήθημα. Ο κύριος Μπελέρης είναι υποχρεωμένος το Σάββατο στις 4. Τότε λίγη άδειά του είναι τα πλάνα που στέλνει ζωντανά. Το διάγραμμα της ακρίβεια για να Στην αρχή υπήρχε η διαρροή ότι θα πάρει την άδεια 5 μέρες. Στη συνέχεια μετά είχαμε απανοντά συμβούλια των φυλακών με διαρροές συνεχείς στον τύπο προκειμένου να δοθεί η τελική απόφαση. Κύριε Μπελέρη, πάντως ήταν και ένα σκοτσέζικο ντους. Στην αρχή υπήρξε διαρροή ότι θα δοθεί άδεια. Όλα καλά. Είστε και συγκινημένος. Το πλευρό. Το πρώτο συνέστημα. Ο κύριος Μπελέρης είναι υποχρεωμένος να επιστρέψει το Σάββατο στις 4 ώρα το απόγευμα. Τότε λίγη άδειά του είναι η οποία έγινε νωρίτερα. Βλέπετε τα παιχνίδια τώρα, στα πλάνα που σας στέλνει ζωντανά. Βλέπετε το χρονοδιάγραμμα της πραγματικές ανακρίβειας που αναφορεί για το αεροδρόμιο μετά από 382 ημέρες. Πώς αναπνέεται αυτή τη στιγμή? Θα ήθελα να σας ευχαριστήσω για την υποστήριξη όλους αυτούς τους μήνες. Είμαι συγκινημένος, χαρούμενος. Τα υπόλοιπα θα τα πούμε Αθήνα. Ευχαριστώ πολύ. Ευχαριστώ πολύ. Ευχαριστώ για όλα. Δύσκολες στιγμές. Βέβαια και είναι συγκινημένος. Ο άνθρωπος έχει δέσει τέτοιον αγώνα. Belirli. Biz kapora nereye kadar çıkar?